Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Αντωνόπουλος Νίκος και είμαι υποψήφιος διδάκτορας στο Εργαστήριο Γεωργίας στο Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Στα πλαίσια του έργου Operate, σήμερα θα εξερευνήσουμε τα μεικτά συστήματα για τη διαχείριση ζυζανίων σε αμπελώνες. Πρώτα απ' όλα, για ποιο λόγο χρειαζόμαστε τη διαχείριση των ζυζανίων στους αμπελώνες. Αποτελούν πρόβλημα τα ζυζάνια διότι ανταγωνίζονται τα καλλιεργούμενα φυτά, στην περίπτωσή μας τα πρέμνα, και για φως και για νερό και για θρεπτικά συστατικά και έχουν σαν αποτέλεσμα, αν δεν κάνουμε κάτι για να τα περιορίσουμε, τις χαμηλότερες αποδόσεις αλλά και την υποβάθμιση της ποιότητας. Τι εννοούμε λοιπόν όταν μιλάμε για μεικτά συστήματα? Μιλάμε για μια έξυπνη σύνθεση καλλιεργητικών πρακτικών στις οποίες περιλαμβάνονται η μηχανική αντιμετώπιση των ζυζανίων, η εγκατάσταση ειδών φυτοκάλυψης cover crops, η οποία θα λέγαμε ότι είναι ο καλύτερος σύμμαχός μας για αυτού του είδους τα μεικτά συστήματα, διότι αναφέροντας και κάποια παραδείγματα μπορούμε να εγκαταστήσουμε μεταξύ των γραμμών των πρέμνων διάφορες καλλιέργειες κάλυψης, μόνο καλλιέργειες ή και μείγματα καλλιεργειών με σκοπό τον ανταγωνισμό τους έναντι των ζυζανίων, μη επιτρέποντας τα ζυζάνια να αναπτυχθούν, και ταυτόχρονα στον χώρο επί των γραμμών των πρέμνων, δηλαδή κάτω από τα πρέμνα, το οποίο τον αξιολογούμε ως διαφορετικό χώρο, να κάνουμε κάποιου άλλου είδους μεταχείριση. Έτσι λοιπόν αυτός είναι ο ορισμός των μεικτών συστημάτων. Κάποια παραδείγματα θα είναι, για παράδειγμα, στο χώρο μεταξύ των γραμμών των πρέμνων, εγκατάσταση καλλιεργειών κάλυψης, και στο χώρο επί των γραμμών των πρέμνων, χορτοκοπή, μηχανική κατεργασία. Άλλο παράδειγμα θα είναι εγκατάσταση καλλιεργειών κάλυψης μεταξύ των γραμμών των πρέμνων και θερμικές μέθοδοι διαχείρισης των ζυζανίων επί της γραμμής των πρέμνων. Η συνήθις πρακτική που χρησιμοποιείται είναι η μηχανική κατεργασία μεταξύ των γραμμών των πρέμνων και χημική ζυζανιοκτονία στο επί της γραμμής των πρέμνων, κάτι το οποίο θέλουμε να αποφύγουμε με σκοπό να έχουμε μια περισσότερο βιώσιμη παραγωγή και εν τέλει ακόμα καλύτερη ποιότητα του τελικού παραγόμενου προϊόντος. Τώρα, ποια είναι τα ωφέλη από τα μεικτά συστήματα? Το πρώτο και βασικότερο θα λέγαμε ότι είναι η βιωσιμότητα, η ενίσχυση της βιοποικιλότητας, διότι δεν έχουμε εισρωές χημικών φυτοπροστατευτικών προϊόντων και μας δίνεται η δυνατότητα, συνδυάζοντας μεθόδους, να έχουμε το βέλτιστο αποτέλεσμα όσον αφορά τη διαχείριση ζυζανίων στους αμπελώνες. Συνοψίζοντας, θα λέγαμε ότι η εφαρμογή των μεικτών συστημάτων στους αμπελώνες δεν αποτελεί απλά μία επιλογή, αλλά μία αναγκαιότητα για το παρόν αλλά και το μέλλον, με σκοπό να έχουμε ένα περισσότερο υγιές αμπελώνα και κατά συνέπεια ένα περισσότερο υγιές οικοσύστημα.